χώρος. Εντάξει, άντε. Δεν φαίνεται τίποτα. Πώς το λένε? Homeless. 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 Αυτό είναι. Δεν έχει όμως. Είναι πολύ σκοτεινό. Είναι κατσαπάτια. Η γλωσσάρα. Όσο και να του βάλεις πίνει. Τι του αρέσει το ποτήρι. Το έβαλα και δεν ήθελε, από εδώ. Μα δεν είναι ότι είναι Πάει νερό. να σπινώσει. Δεν καταλαβαίνει γιατί ακόμα δεν έπεσε. Ναι. Μην το δει να τρέξει. Αυτός, ξέρεις τι θα κάνει, αν του βάζει τον νηπτήρα νερό, δεν ξεκολλάει από εκεί. Άντε πιες. Πιέκα. Βέβαια. Όταν έχει πιο ψηλά. θα Είναι κάνει. πολύ αστείος. Εσύ τι κάνεις, για πες. Πώς πάει, η δουλειά τώρα σου ξαναέφτιασες? Ναι, δουλεύω. Με τους ρυθμούς ή τους ίδιους? Όχι μήνες, μέχρι το Σαββατοκύριακο για δουλειά πήγα να το κάνουμε βόλτα. Πιστεύω ότι αυτή τη βδομάδα θα κάνω